Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Σας καλέσαμε σήμερα εδώ προκειμένου να σας ανακοινώσουμε αποτελέσματα αστυνομικών ερευνών τα οποία οδήγησαν στην εξάρθρωση Σπύρας Αδαταφών, τα μέλη της οποίας διέπραταν συστηματικά κλοπές με τη μέθοδο της απασχόλησης από κοσματοπολία σε διάφορες περιοχές επικράτειας. Για τη συγκεκριμένη υπόθεση συλλήφθησαν προχθές το μεσημέρι στους Δελφούς Φωκίδας τρία άτομα και συγκεκριμένα τρεις υπήκοοι Σερβίας, δύο άνδρες ηλικίας 58 και 51 ετών, καθώς και μία 39χρονη γυναίκα, σε βάση των οποίων σχηματίστηκε δικογραφία κακουργηματικού χαρακτήρα για σύσταση εγκληματικής οργάνωσης και διάπραξη για εγκεκριμένων περιπτώσεων κλοπών. Εξεγνιάστηκαν μέχρι τώρα 11 περιπτώσεις κλοπών και αποπειρών κλοπών από κοσματοπολία σε περιοχές της Χαλκιδικής, της Σπάρτης, της Κορίθου, της Φλόρινας και των Δελφών Φωκίδας. Η λία που αποκόμισαν από την παράνομη δράση τους περιλαμβάνει κοσμήματα, η συνολική αξία των οποίων υπερβαίνει τις 155.000 ευρώ. Κατασχέθηκαν μεταξύ άλλων χρήματα, γιοταχή επιβατικό αυτοκίνητο, κινητά τηλέφωνα και είδη ρουχισμού που χρησιμοποιούσαν τα μέλη της Σπύρας προκειμένου να αποκρύπτουν τα αφαιρεθέντα κοσμήματα. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να τονίσω ότι η συγκεκριμένη εξάρθρωση επετέφθη στο πλαίσιο συνεργασίας του Αστυνομικού Τμήματος Δελφών, του Τμήματος Ασφαλείας Άφισσας. Αναλυτικότερα, προχθές το μεσημέρι, αστυνομικοί του Αστυνομικού Τμήματος Δελφών, κατά τη διάρκεια της περιπολίας τους, εντόπισαν και προσήλαγαν διαδοχικά τους τρεις κατηγορούμενους, αρχικά το 51χρονο και συνέχεια το 58χρονο και την 39χρονη, από περιοχές της Φωκίδας ως υπόπτους στέλεσης εγκληματικών ενεργειών. Στο πλαίσιο της εμπεριστατωμένης αστυνομικής έρευνας, που διεξήγαγαν με επιμονή και μεθοδικότητα, σε συνεργασία και με το Τμήμα Ασφαλείας Άφισσας, καθώς και από τη συνδυαστική ανάλυση και αξιοποίηση όλων των στοιχείων που προέκυψαν κατά την εξέλιξη της προανακριτικής διαδικασίας, προέκυψε ότι οι τρεις κατηγορούμενοι είχαν συγκροτήσει εγκληματική ομάδα με σκοπό τη διάπραξη κλοπών από κοσματοπολία σε διάφορες περιοχές της επικράτειας. Η δράση της εγκληματικής ομάδας, που διέθετε δομημένη εσωτερική διάρθρωση, διακριτούς επιχειρησιακούς ρόλους και επίσης προσδιορίζεται χρονικά τουλάχιστον τις αρχές Ιανουαρίου του 2013 και γεωγραφικά σε διάφορες περιοχές της χώρας και κυρίως στη Χαλκιδική, στους Δελφούς, τη Σπάρτη, την Κόρυθο και τη Φλόρινα. Τα μέλη της Σπύρας ακολουθούσαν πάντα συγκεκριμένους τρόπους και προκαθορισμένη σειρά ενεργειών. Αρχικά προέβαιναν στην κατόπτευση των υποψήφιων στόχων τους, προκειμένου να αντλήσουν πληροφορίες και στοιχεία που θα τους επέτρεπαν να προχωρήσουν στα επόμενα στάδια. Στη συνέχεια, εμφανίζονταν ως πελάτες και ο 58χρονος αναλάμβανε να απασχολεί τους ιδιοκτήτες των κοσματοπολιών, τους οποίους σε πολλές περιπτώσεις οδηγούσε με διάφορες προφάσεις εντέχνως έξω από τα καταστήματά τους, και με τακτική αυτή παρήχε τη δυνατότητα στα υπόλοιπα μέλη της Σπύρας, την 39χρονη και τον 51χρονο, να αφαιρούν κοσμήματα. Το τελικό στάδιο περιλάμβανε την αποχώρηση από τα καταστήματα, αφού ο 59χρονος πρώτα είχε φροντίσει να αποκρύψει τα κοσμήματα σε ειδικές κρύπτες μέσα στα ρούχα του. Τώρα, στο πλαίσιο της ενδελεχούς έρευνας έχουν μέχρι τώρα εξεχνιαστεί 5 περιπτώσεις κλοπών και μία απόπειρα κλοπής από περιοχές και κοσματοπολία της Χαλκιδικής. Μία κλοπή και μία απόπειρα κλοπής από κοσματοπολία σε περιοχές της Σπάρτης. Μία κλοπή από κοσματοπολία στην Κόρινθο, μία κλοπή από κοσματοπολία στη Φλόρινα και τέλος μία κλοπή από κοσματοπολία στους Δελφούς Φωκίδας. Τώρα, η λία που αποκόμισε, όπως είπαμε, τα μέλη της Σπύρας από την παράνομη δράση τους περιλαμβάνει πλήθος κοσμημάτων, η συνολική αξία των οποίων υπερβαίνει, όπως είπαμε, τις 155.000 ευρώ. Κατά τη διάρκεια των ερευνών, κατασχέθηκε ένα γιοταχή βαδικό αυτοκίνητο ιδιοκτησίας του 58χρονου, ενώ στην κατοχή και των τριών συλληφθέντων βρέθηκαν και κατασχέθηκαν το χρηματικό ποσό των 2.865 ευρώ, το χρηματικό ποσό των 300 δολαρίων Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, το χρηματικό ποσό των 5.260 διναρίων Σερβίας, μία λίρα Κύπρου σε χαρτονόμισμα, ένα χαρτονόμισμα των 500 δραχμών, τρία κινητά τηλέφωνα, μία φωτογραφική μηχανή και διάφορα άλλα μικροαντικείμενα, καθώς και ένα πουκάμισο με ειδικά διαμορφωμένες θήκες και δύο κορσέδες με τυράντες, τα οποία τα μέλη της Σπύρας χρησιμοποιούσαν, όπως είπαμε, για την απόκρυψη των αφαιρεθέντων κοσμημάτων. Τώρα, οι συλληφθέντες, με τις ευάρωσες τους σχηματιστή δικογραφία, οδηγήθηκαν στον κύριο εισαγγελέα πρωτοδικών Άφισσας και παραπέμφθηκαν για να απολογηθούν ενώπιον της κυρίας ανακρίτριας Άφισσας. Όπως είπαμε, οι έρευνες συνεχίζονται από τα αστυνομικά τμήματα Δελφών και το Τμήμα Ασφαλείας Άφισσας, έτσι ώστε να διερευνηθεί η τυχόν εμπλοκή των μελών της Σπύρας και σε άλλες περιπτώσεις κλοπών σε όλη την επικράτεια. Σας ευχαριστώ πολύ.